από τα χωριά του Παραναιστείου, το... Αυτό είναι στην κασέτα που σου είχα δώσει το 62 γραμμένο. Όχι, να σου πω, περίμενα να σου πω εγώ που το είδα. Να σου πω, υπάρχει βεβαίως και εκεί που λες. Ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος, Νεάπολη, έρχονταν στο Παρακάθ. Παλιά, τα πρώτο Παρακάθ. Είναι καταγωγή από αυτά το χωριό του Παραναιστείου, το Διπόταμο Παραναιστείου. Και μου έδωσε, τότε μου είπε, θα έρθει στο Νεάπολη, φούρναρης ήταν ο πατέρας του, και ήρθανε όλοι από το χωριό, από το Διπόταμο, ήρθανε στη Θεσσαλονίκη και αυτός γεννήθηκε και από μικρός είναι εδώ, δηλαδή Θεσσαλονίκη. Πήγα στο σπίτι του και μου έδωσε χειρόγραφα του πατέρα του, χειρόγραφα από τον πατέρα του, δύστιχα. Εκεί μέσα διάβασα και αυτό, το οποίο Κώστας που λέει. Στο είχα δώσει σε αυτό. Ναι. Σε συντάκι. Αυτό δηλαδή, σου μιλάω τώρα πότε το παλιό Παρακάθ. 94 και μετά. Κάπου εκεί μέχρι το 95-96, κάπου εκεί μου τα έδωσε ο τέτοιος. Και βέβαια εγώ είμαι τόσο τυπικός εδώ που δεν ξέρω πού είναι. Αυτή στο Διπόταμο από πού είναι? Ματσουκάτησε. Ματσουκέι. Εγώ το είχα αυτό να τραγουδάει, να παίζει η λύρα και τραγουδούσε κιόλα, συγχρόνως, μαζί δηλαδή σε παρέα, το 62 από ένα γάμο στο Πολύμηλο Κοζάνης. Ήταν ο γάμος και το τραγούδι αυτό, το συγκεκριμένο δίστιχο, το τραγουδούσε ένας Ταϊγανίδης, του Γιάννη του Ταϊγανίδη, ο αδελφός, από τον Πολύμηλο. Μάλιστα. Έτσι το έχουμε μέσα εκεί. Τώρα αν το έλεγε και αυτό το έχω σου λέω χειρόγραφα από τον ξέρεις ποιος είναι ο Γιάννης Παπαδόπουλος? Θυμάσαι τελευταία που ήρθε στο Μελέτη ένας που δεν μιλούσε. Δεν βγάζει φωνή. Δηλαδή σε μιλάει και καταλαβαίνεις από το τέτοιο. Δεν είχε πρόβλημα. Καταλαβαίνεις μόνο από το άνοιγμα του στόματος τι λέει. Ερχόταν στο Παρακάθι του, ξέρεις σίγουρα τώρα να το δεις. Τα Ήγανα είναι η Φραγκόκοτα. Ταϊγανίδης. Ναι, η Ταϊγάνα είναι Φραγκόκοτα δεν είναι? Άμουν Ταϊγάνα σοβών. Ναι, το αυγό που ήταν όχι της Φραγκόκοτας, και έτσι κι αλλιώς ήταν πιο δυνατό, αλλά έλεγαν ας πούμε ότι είναι Ταϊγάναν το βόν. Το Πάσχα όταν χτυπούσανε. Ναι. Και μιλάμε, η Ταϊγάνα ποια είναι πουλή. Ήταν λίγο πιο μικρά της Φραγκόκοτας, δεν είναι λίγο πιο αυτά. Ή όχι. Πιο μεγάλο. Δεν θυμάμαι γιατί και στο χωριό είχαμε και κάποιοι χτυπούσαν με Κίνα. Ταϊγάνα. Τώρα αν είναι Φραγκόκοτα, αν έχει καθιερωθεί το Ταϊγάνα για το Φραγκόκοτα, δεν ξέρω. Πάντως ήταν τα πιο δυνατά αυγά, ας πούμε, από τα άλλα. Υπάρχει και δύστιχο που λέει κατούβα στο γυαλό, είναι ένα μπαλαλόν, το κεφάλα σας αλουνάμουν Ταϊγάνα σου. Έτσι. Πάμε. Παρακαλώ.
εξεβάσιν κοιμισχανάν, εξεβάσιν κοιμισχανάν, συντραπεζούνταν παογιάρ, συντραπεζούνταν παογιάρ. Πέιμεν το θέλ σταφερώσε, το χατήρι στρέφτα ογιάρ, το χατήρι στρέφτα ογιάρ. Πες ένα Αγίου Φαβάρ. Τον κοπονά μηχανία, τον κοπονά μηχανία. Ούτε μοντάρνη πάτε μορφών, τε μοντάρνη πάτε μορφών, τον τόπον αρτιανία, τον τόπον αρτιανία. Πολύ όμορφα. Και αυτό το σκοπό είπε ότι ήταν του Γιου Φαμάν ή έλεγε αυτά τα στιχάκια? Όχι, το τραγουδούσε. Τώρα αν ήταν του Γιου Φαμάν, ο Γόγος το έπαιξε. Η κατάληξη πάντως, η τελευταία είναι κλασικά δικιά του. Είναι δικιά του, ναι. Το κλείσιμο, αυτοσχεδίαζε, ήταν από τους ανθρώπους που έλεγε αρκετά πράγματα, ας πούμε, με δικό του τρόπο, όσα ήξερε δηλαδή και έλεγε. Και άλλος ένας έτσι που αυτοσχεδίαζε ήταν ο Στάθιος του Παλαπουίκ, ο Στάθης ο Χριστοβαρίδης, ο Μπαρμπαστάθης. Ναι. Ωραία.